σελίδα 1034, το γάμα κεφάλαιο, συνέχεια από την επιστολή προς Εφεσίους. Σελίδα 1034, γάμα, τρίτο κεφάλαιο, πρώτο εδάφιο. Δια τούτο, εγώ ο Παύλος ο δέσμιος Ιησού Χριστού υπέρ ημών των εθνικών, επειδή ακούσατε την οικονομία της χάριτος του Θεού της δοθήσεις σε με υπέρ ημών των εθνικών, ότι δι' αποκαλύψεως εφανέρωσε μεν το μυστήριον, καθώς προέγραψα συντόμως, εξών δίναστε αναγιγνώσκοντες να εννοήσετε εν το μυστηρίο του Χριστού γνώση μου, το οποίο εν άλλες γενναίες δεν εγνωστοποιήθη στους ανθρώπων, αλλά τώρα απεκαλύφθη δια του Πνεύματος στους Αγίους Αυτού Αποστόλους και Προφήτας, να είναι τα έθνη συγκληρονόμα και σύσσωμα και συμμέτοχα της επαγγελίας αυτού εν το Χριστό δια του Ευαγγελίου, του οποίου έγινα υπηρέτης κατά τη δωρεάν της χάριτος του Θεού τη δοθήσαν σε με κατά την ενέργεια της δυνάμεως αυτού. Εις εμέ λοιπόν τον πλέον ελάχιστο πάντων των Αγίων εδόθη χάρις αυτή να ευαγγελίσω μεταξύ των εθνών τον ανεξιχνίαστον πλούτον του Χριστού και να φωτίσω πάντας ποια είναι η κοινωνία του μυστηρίου του αποκεκριμένου από τον αιώνων εν το Θεό, ως εξε τα πάντα δια του Ιησού Χριστού, δια να γνωριστεί τώρα δια της Εκκλησίας εν της Επουρανής, εις τας αρχάς και εις τας εξουσίας, η πολυπίκυλο σοφία του Θεού, κατά την αιώνιον πρόθεση, την οποίαν έκαμε εν Χριστώ Ιησού το Κυρίου ημών, δια του οποίου έχομεν την παρησίαν και την είσοδον, με πεποίθηση δια της εις αυτόν πίστεως. Δια τούτο σας παρακαλώ να μην αθυμείτε για τα συπεριμών θλίψης μου, το οποίο είναι δόξα ημών. Δια τούτο κάμπτω τα γόνατά μου προς τον Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, εκ του οποίου πάσα πατριά είναι ουρανής και πηγής ονομάζεται. Δια δώσει σε εσάς κατά τον πλούτο της δόξης αυτού να κρατεωθείτε εν δυνάμει δια του Πνεύματος αυτού εις των εσωτερικών άνθρωπων. Δια να κατοικήσει ο Χριστός δια της πίστος εν τες καρδίες ημών, ώστε να δυνηθείτε ριζωμένοι και τεθεμελιωμένοι εν αγάπη, να καταλάβετε μετά πάντων των Αγίων τι το πλάτος και μήκος και βάθος και ύψος, και να γνωρίσετε την αγάπη του Χριστού, την υπερβαίνουσα πάσα γνώση, για να πληρωθείτε με όλο το πλήρωμα του Θεού. Εις δε των δυνάμενων υπέρ εκ περισσού να κάμει υπερ πάντα όσα ζητούμε νοούμε, κατά τη δύναμη την ενεργουμένη εν ημίν, εις αυτόν έστω η δόξα εν τη Εκκλησία δια του Ιησού Χριστού εις πάσας τας γενεάς του αιώνος των αιώνων. Αμήν. Είναι γεγραμμένο και η Γραφή δε δύνατα να αναρθεί ότι εν το Χριστό Ιησού κατοικεί όλο το πλήρωμα της θεότητος σωματικός. Καταλάβατε, όλο το πλήρωμα. Δηλαδή, ό,τι μπορείς να φανταστείς για τον άπειρο Θεό, για τον αιώνιο Θεό, που είναι το Α και το Ω, που δεν έχει αρχή και τέλος, που καλύπτει τα πάντα, που δεν υπάρχει τίποτα έξω από Αυτόν, όλος αυτός ο Θεός κατοικεί εν το Χριστό Ιησού σωματικός. Μα γίνεται αυτό? Αλλά και λέει ο Λόγος του Θεού, ο έχων το Λόγο μου και φυλά τον Αυτόν, εκείνος είναι ο αγαπών μου. Και αυτός θα αγαπηθεί υπό του Πατρός μου και ο Πατέρας μου και εγώ θα κατοικήσουμε σε Αυτόν. Δηλαδή, για να το σκεφτούμε λίγο αδερφοί, στον άνθρωπο Χριστό Ιησού κατοικεί όλο το πλήρωμα της θεότητος του Θεού σωματικός. Και εκείνο που θέλει ο Θεός να φτάσουμε εδώ στη γη είναι να κατοικεί και μέσα μας όλο το πλήρωμα της θεότητος σωματικός. Δηλαδή να πληρωθείτε με όλο το πλήρωμα του Θεού.
όμοι με τον Χριστό. Γιατί μας έπλασε κατά την εικόνα του και την ομοίωσή του. Όπως τον Χριστό Ιησού κατοικεί όλο το πλήρωμα του Θεού σωματικός, έτσι θέλει και σε σένα να σε φτάσει σε αυτό το επίπεδο του να κατοικεί το πλήρωμα του Θεού σε σένα σωματικός. Και όχι μόνο το πλήρωμα του Θεού, του Τριαδικού Θεού. Δηλαδή, ο Πατέρας θα κατοικεί μέσα, εγώ θα κατοικώ μέσα δια Πνεύματος Αγίου. Δεν χωράει στο μυαλό τι θέλει ο Θεός να κάνει και θα το κάνει. Εμείς μπορούμε, εμείς το μόνο που λέμε γεννηθείτο το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Θέλω, Κύριε Θεέ μου, όλα όσα εσύ έχεις στο μυαλό σου να κάνεις στα αδέλφια μου και σε μένα να το κάνεις. Και μάλιστα ξέρετε ποιος το λέει αυτός. Αυτό. Εκείνος ο οποίος ομολογεί ότι είμαι ο ελάχιστος των Αποστολών και δεν είμαι άξιος να ονομάζομαι Απόστολος. Γιατί μένα με επισκέφθηκε ο Θεός ως εισέκτρωμα. Ξέρετε τι είναι έκτρωμα? Η έκτρωση. Αυτό που όταν μια γυναίκα κάνει έκτρωση βγαίνει. Ως εισέκτρωμα εμφανίστηκε σε μένα. Και ο Θεός αγαπάει όλους τους αμαρτωλούς, πρώτος τον οποίον είμαι εγώ. Και είναι αυτός ο οποίος λέει, εγώ είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός, ο Παύλος, ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Όμως, για να δούμε τώρα, αφού αναγεννηθήκαμε, αφού μας συνορμολόγησε εις ναών Άγιων, κατοικητήριων του Θεού και μας αυξάνει, ποια είναι η αύξηση? Τι κάνει στη ζωή μας? Και να το πω πιο σωστά, τι θέλει να κάνει στη ζωή σου? Τι προτίθεται να κάνει στη ζωή σου? Ο μόνος που μπορεί να το εμποδίσει αυτό είμαστε εμείς. Μόνο εσύ μπορείς να εμποδίσεις τον Θεό να κάνει αυτό το οποίο θέλει να κάνει. Δια τούτο λέγει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, ύστερα αφού περιγράφει ότι εμείς συνοικοδομούμεθα εις κατοικητήριον του Θεού δια του Πνεύματος του Αγίου, γι' αυτό το λόγο εγώ ο Παύλος ο δέσμιος του Χριστού υπέρ ημών των εθνικών, των Εφεσίων τότε, ημών σήμερα, γιατί εμείς είμαστε εθνικοί. Γιατί είμαστε εθνικοί? Γιατί δεν είμαστε περιτετμημένοι. Είμαστε απερίτμητοι. Δεν είμαστε περιτετμημένοι με την αχειροποίητο περιτομή. Τώρα είμαστε περιτετμημένοι. Πριν έρθει ο Χριστός στη ζωή μας ήμασταν απερίτμητοι. Όμως εντελώς απερίτμητοι. Κάθε ένας είχε το Θεό του, κάθε ένας είχε τη ζωή του, κάθε ένας είχε τις αποφάσεις του. Εντελώς απερίτμητοι. Γιατί λέει ο Απόστολος Παύλος, ακούσατε την οικονομία της χάριτος, δηλαδή αυτό που με εμπιστεύθηκε ο Θεός κατά χάριν, τη ζωθεί σε με δι' αποκαλύψεως ότι εφανέρωσε το μυστήριο αυτό. Το μυστήριο του, Ιησού, του Θεού Πατρός και του Ιησού Χριστού, εν το οποίο είναι και κρυμμένη όλη η θησαυρή της σοφίας και της γνώσεως. Αυτό το μυστήριο, το οποίο σε άλλες γενναίες δεν είχε γνωστοποιηθεί στους ιούς των ανθρώπων, παρά μόνο δια του Πνεύματος του Αγίου γνωστοποιήθηκε στους Αποστόλους και στους Προφήτες της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας. Γνωστοποιήθηκε στους Αποστόλους και τους Προφήτες της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας. Και ποιο είναι αυτό? Ότι εμείς οι εθνικοί, οι απερίτμητοι, να γίνουμε πρώτον συγκληρονόμοι. Να έχουμε την ίδια κληρονομιά.
άφθαρτο, αμάραντο, αμίατο, πεφυλαγμένου στους ουρανούς, την ίδια κληρονομιά. Τα παιδάκια σας παρακαλώ, φροντίστε τα λίγο να μην μιλάνε. Ή πηγαίνετε κάτω, ή πηγαίνετε μέσα. Αλλά δεν είναι καλό να ενοχλείται η Εκκλησία και οι μαμάδες να μην ενδιαφέρονται. Να είναι λοιπόν τα έθνη, οι απερίθμητοι, πρώτον συγκληρονόμοι. Να έχουν την ίδια κληρονομιά, άφθαρτο, αμάραντο και αμίαντο, πεφυλαγμένοι στους ουρανούς. Δεύτερον, σύσσωμα, ένα σώμα. Εκκλησία του Χριστού, το σώμα του Χριστού, ένα σώμα. Και τρίτον, συμμέτοχα της επαγγελίας του Θεού εν Χριστώ Ιησού δια του Ευαγγελίου. Και να συμμετέχουμε σε όλες τις επαγγελίες του Θεού δια του Ιησού Χριστού, τις και καταγεγραμμένες στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Σε αυτό λοιπόν το Ευαγγέλιο, εγώ λέει ο Απόστολος Παύλος, έγινε υπηρέτης. Αυτό είναι, αδελφοί αγαπητοί, κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Να είσαι υπηρέτης σε αυτό το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Να είσαι εσύ υπηρέτης σε αυτό το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Να προσέχεις, σας παρακαλώ πολύ, τα παιδάκια, κατεβάστε τα κάτω. Δεν είναι καλό αυτό. Βόηθα, Μπάμπη, σε παρακαλώ να κατεβάσουμε κάτω τα παιδιά που μιλάνε. Συγγνώμη που σας... αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς, αδερφοί. Να είμαστε λοιπόν συγκληρονόμοι, ένα σώμα σύσσωμοι και συμμέτοχοι στις επαγγελίες του Θεού εν Χριστώ Ιησού. Και θα γίνουμε, αν είμαστε, πάρουμε απόφαση να είμαστε υπηρέτες του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Τι θα πει υπηρέτης του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού? Πολύ απλό, αδερφοί. Ταύτα μελέτα, εις ταύτα μένε και η προκοπή σου θα είναι φανερή σε όλους τους ανθρώπους. Και τι σημαίνει υπηρέτης? Η προκοπή σου θα είναι φανερή σε όλους τους ανθρώπους και το αποτέλεσμα συγκλονιστικό. Τον εαυτό σου θα σώσεις και όλους τους ακούοντας εσύ θα σώσεις. Όλους. Καταλάβατε τι σημαίνει πυρετό το Ευαγγέλιο του Χριστού? Για το Ευαγγελίο του Ιησού Χριστού θα σώζεις όλους τους ακούοντας εσένα. Μέσα στο περιβάλλον σου, μέσα στη συγγένειά σου. Και αυτό δεν είναι θέμα ανθρώπινης ικανότητας. Αυτό είναι χάρη Θεού. Γιατί και εμένα κάποιος μου μίλησε και στη γυναίκα μου κάποιος του μίλησε. Έτσι εξαπλώνεται η Βασιλεία των Ουρανών, με υπηρέτες στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Δεν γίνεται αλλιώς. Και τώρα έρχεται ο Απόστολος Παύλος να μας ομολογήσει ότι αυτό είναι κατά χάριν, αλλά πώς μπορείς να είσαι υπηρέτης? Ποιο είναι το χαρακτηριστικό του υπηρέτη του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού? Η ταπείνωση. Στους ταπεινούς ο Θεός δίνει χάρη. Η ταπείνωση καθιστά τον άνθρωπο πραγματικά εν δυνάμει υπηρέτη του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Εν δυνάμει. Γιατί βρίσκει χάρη από το Θεό. Δηλαδή τα λόγια που βγαίνουν από το στόμα του δεν είναι λόγια ανθρώπινα. Είναι λόγια Πνεύματος Αγίου. Δεν μιλάει πια ο άνθρωπος. Ο ίδιος ο Θεός μιλάει. Θέλεις να γίνεις υπηρέτης του Ευαγγελίου? Αδελφοί αγαπητοί, δεν είναι άντρας γυναίκα. Όλοι μπορούμε να γίνουμε. Και όλοι θέλει ο Θεός να μας κάνει, όλους. Ιδίως στις έσχατες ημέρες. Γιατί πρέπει
το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού να κηρυχθεί σε όλη την οικουμένη και ύστερα να έρθει το τέλος. Και όταν λέμε σε όλη την οικουμένη, δεν θα πάμε εμείς στην Αφρική, αλλά θα πάμε στους διπλανούς μας, στους συγγενείς μας, στους γειτονές μας. Αλλά δεν είναι να πάμε, είναι τα λόγια που βγαίνουν να είναι λόγια Πνεύματος Αγίου και να είναι αποτελεσματικά. Να είναι σωτήρια, να σώζουν. Αλλά για να σχίσει αυτό πρέπει να πεις, όπως είπε ο Παύλος, «Είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αγίων». Εάν δεν υπάρξει αυτή η ταπείνωση μέσα σου, δεν μπορείς να βρεις χάρη από το Θεό. Και αν δεν βρεις χάρη από το Θεό, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Η χάρη του Θεού είναι αυτή. Κατά χάρη και εμείς σωθήκαμε, δια της πίστεως και τούτου Θεού το δώρον. Αυτή η χάρη να βγει από το στόμα σου για να πιστέψει ο άλλος. Αυτή είναι η σωτηρία. Να λες λόγια που να είναι πραγματικά η σφύρα, η κατασυντρίβουσα, το βράχο, την καρδιά του άλλου. Και να το δέχεται και να πιστεύει. Αλλά εάν δεν έχουμε αυτό το βασικό χαρακτηριστικό της απόλυτης ταπείνωσης. Ξέρετε ότι ο Απόστολος Παύλος κινδύνευσε, γιατί του είχε δώσει πολλές αποκαλύψεις ο Θεός και ο Θεός αποφάσισε να τον ταπεινώσει. Μπορείς λοιπόν και εσύ να ταπεινωθείς είτε με άγγελο Σατάν που είναι πόδινο, είτε με το να ζητάμε από το Θεό πνεύμα ταπεινού ανθρώπου. Να έχουμε αυτή την ταπείνωση, να μας τη χαρίσει ο Θεός αυτή την ταπείνωση, να μας χαρίσει ο Θεός αυτή τη συντετριμένη καρδιά, να μας χαρίσει ο Θεός να τρέμουμε στο Λόγο του Θεού, και τότε θα είμαστε υπηρέτες του Ευαγγελίου, αποτελεσματικοί. Και αυτό με ρώτησε ο Κύριος, θέλεις? Ο Κύριε, δεν θέλω τίποτα άλλο, αυτό θέλω μόνο. Τι άλλο να θέλω? Υπάρχει όμως, υπάρχουν δύο τρόποι για να γίνει αυτό. Ή να σε ταπεινώσει ο Θεός που είναι άκρος επώδυνο, ή εσύ να προσευχηθείς και να παρακαλέσεις τον Κύριο να σε κάνει ταπεινό άνθρωπο. Δηλαδή να σου χαρίσει πνεύμα ταπεινού ανθρώπου, καρδιά συντετριμένου ανθρώπου, να τρέμεις στο Λόγο του Θεού. Και τότε θα είσαι άλλος άνθρωπος. Θα είσαι υπηρέτης του Ευαγγελίου. Και το αποτέλεσμα, το αποτέλεσμα που έγινε στον Παύλο, αλλά όχι μόνο στον Απόστολο Παύλο, τότε στον Απόστολο Παύλο και όχι μόνο. Εις εμέ των πλέον λάχιστον πάντων των Αγίων εδόθη αυτή η χάρις να ευαγγελίσω μεταξύ των εθνών, των απεριθμήτων, των άσχετων, των ανεξιχνίαστων πλούτων του Χριστού. Καταλαβαίνετε τι θέλει ο Θεός να σε κάνει, να με κάνει, να μας κάνει τις έσχατες ημέρες. Επί τους δούλους μου και επί τας δούλας μου θα κυχαίω από του πνεύματός μου για να προφητεύουνε. Αυτό θέλει να σε κάνει. Να φωτίζεις πάντας ποια είναι η κοινωνία του μυστηρίου του αποκεκριμένου από τον αιώνα εν το Θεό, ο οποίος έκτισε τα πάντα δια του Χριστού, ώστε να γνωριστεί τώρα δια της Εκκλησίας, προσοχή, άλλο Εκκλησία, άλλο συνάθρησης. Δια της Εκκλησίας εν της επουρανής, καταλαβαίνετε τι κάνει ο Θεός. Με σένα που είσαι μέλος της Εκκλησίας του Χριστού, που είσαι μέλος του σώματος του Χριστού, με σένα θα αποδειχθεί στα επουράνια
στις αρχές και στις εξουσίες. Τι πράγμα? Η πολυπίκυλος σοφία του Θεού. Δηλαδή όλοι οι άγγελοι θα μένουν εκστατικοί από αυτά τα οποία θα λες και θα σώζονται άνθρωποι. Πω πω. Το καταλαβαίνουμε, αδελφοί. Θα μιλάς, αλλά μόνο αν είσαι υπηρέτης του Ευαγγελίου του Χριστού. Και πότε είσαι υπηρέτης? Όταν είσαι ταπεινός. Όταν με επίγνωση λες ότι είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Με επίγνωση. Τίποτα. Μηδέν. Κανένας άνθρωπος δεν είναι άξιος λόγου. Όταν λοιπόν με αυτό το πνεύμα πλησιάζεις, όχι γενόμενος διδάσκαλος, γιατί αν γίνεστε, λέει, πολύ διδάσκαλοι, μεγαλύτερα καταδίκην, κατάκριση θα έχετε. Μην πας να διδάξεις. Ο Παύλος, ξέρετε τι έκανε, ομολογούσε. Την ομολογία του έκανε. Πώς ο Χριστός τον έσωσε όταν μίλαγε προς σωτηρία? Δεν έλεγε σοφίες και φιλοσοφίες. Άλλο η διδασκαλία. Η διδασκαλία είναι κάτι άλλο. Εδώ μιλάμε όμως ο ευαγγελισμός, ο ευαγγελιστής. Πρέπει να ευαγγελίσεις τη μητέρα σου, τον πατέρα σου, τον αδελφό σου, την αδελφή σου. Ποιος θα πάει αν δεν πας εσύ? Τον συνάδελφό σου που κάθεται δίπλα, το γείτονά σου, ποιος θα πάει αν δεν πας εσύ? Αλλά δεν είναι να πας, είναι να πας όπως πρέπει, όπως θέλει ο Θεός, σαν υπηρέτης, δεν λέω του Χριστού, υπηρέτης του Ευαγγελίου. Και όταν ο άνθρωπος γίνει υπηρέτης του Ευαγγελίου, τότε μένουν εκστατικοί όλες οι επουράνιες δυνάμεις. Άγγελοι, αρχάγγελοι, χερουβίμ, σεραβίμ, μένουν εκστατικοί βλέποντας ένα σήμαντο ανθρωπάκι να λέει πράγματα και ο Θεός να τον σώζει. Καταλάβατε, αδελφοί, πόσο σοβαρό είναι? Ένα ασήμαντο ανθρωπάκι σαν και εμένα και σαν και σένα να λέει τι, ο Χριστός σώζει αμαρτωλούς. Αυτό. Και αυτό να βγαίνει με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου να μπαίνει στην καρδιά του ανθρώπου και ο άνθρωπος αυτός να λέει αμήν, Κύριε σώσε με, και να το σώζει ο Θεός. Καταλαβαίνετε ποια είναι η αποστολή μας, αδελφοί? Έχεις αποστολή, αδερφέ. Αδερφή, έχεις αποστολή. Έχω αποστολή. Υπηρέτης του Ευαγγελίου. Δεν είναι να είμαι θεολόγος, ούτε δάσκαλος, ούτε καθηγητής. Υπηρέτης του Ευαγγελίου. Να ομολογώ. Καταλαβαίνετε, αδερφοί, αγαπητοί, πώς δοξάζεται ο Χριστός στη ζωή μας. Και πόσο ο Χριστός πραγματικά ευλογών θα σε ευλογεί. Και όλο το μυστικό είναι ένα. Ο ελάχιστος πάντων των Αγίων. Ξέρετε τι ελάχιστος πάντων των Αγίων? Ταπεινώθητε υπό την κρεατεάν χείραν του Κυρίου. Πώς? Υποτασσόμενης αλλήλους. Μη διδάσκεις, υποτάξου. Έχεις δίκιο, αδερφέ μου. Μπορεί και να μην συμφωνείς. Πήγαινε και προσευχή σου. Αλλά μην υψώνεις τη φωνή σου. Μην υψώνεις το ανάστημά σου. Μην λες κοίτα με. Εκείνο που θα λέμε είναι κοίτα τον. Κοίτα τον. Αγαπημένα μου αδέλφια, έχουμε αποστολή, να μην τη χάσουμε. Έχουμε μια φοβερή ευκαιρία, μια τρομακτική ευκαιρία μπροστά μας. Να γίνουμε και να είμαστε
υπηρέτες του Ευαγγελίου, αδερφοί, αδερφέ, νέα, νέοι, υπηρέτες του Ευαγγελίου, με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Και όταν ο άνθρωπος πάρει αυτή την απόφαση, τότε έρχεται ο Χριστός και λέει, έλα εδώ τώρα να σου πω. Εμείς βλέπουμε τον Παύλο να προσεύχεται για τους Εφεσίους, αλλά εμείς ξέρουμε ότι για μας προσεύχεται ο Χριστός. Και να δούμε πώς προσεύχεται ο Χριστός. Δηλαδή, για σκεφτείτε, αδερφοί αγαπητοί, τον Ιησού Χριστόν, το Μέγα Αρχιερέα, γονατιστό στα πόδια του Θεού, και να προσεύχεται για σένα. Και να λέει, Πατέρα, δώσε σε αυτόν κατά τον πλούτο της δόξης σου να κρατεωθεί εν πάση τη δυνάμει δια του Πνεύματος του Αγίου στον εσωτερικό άνθρωπο. Καταλαβαίνετε τι μου δείξε ο Θεός, Κύριε μου. Τον Χριστό γονατιστό, και να λέει, Πατέρα, δώσε σε αυτόν. Δεν έχει σημασία ποιος είναι αυτός. Όλοι μας είμαστε. Δώσε σε αυτόν να κρατεωθεί εν πάση τη δυνάμει του Πνεύματός σου του Αγίου στον εσωτερικό άνθρωπο, για να μπορέσει σε αυτόν να κατοικήσει ο Χριστός δια της πίστος στην καρδιά του. Γιατί μόνο τότε θα μπορεί ριζωμένος και θεμελιωμένος εν αγάπη στην παρουσία σου να καταλαβαίνει. Ξένοι και πάρικοι δεν είσαστε, αλλά έχετε την εξουσία των Αγίων, των οικείων του Θεού, να καταλαβαίνει με τα πάντων των Αγίων το πλάτος, το μήκος, το ύψος και το βάθος της παρουσίας του Θεού, να καταλαβαίνει όλα όσα έχει ο Θεός υπό την εξουσία Του. Και τότε, γιατί μόνο τότε, αλλιώς δεν μπορεί, επαναλαμβάνω, φέρτε στην εικόνα, στο μυαλό σας αυτή την εικόνα, στο θρόνο του Θεού γονατιστό, να προσεύχεται ο Χριστός για σένα. Αδερφοί μου, αδερφέ μου, νέα, νέοι, παππού, γιαγιά, για σένα. Και να λέει, Πατέρα, σε παρακαλώ, δώσ' του τη δύναμη, πάσαν τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου κατά των εσωτερικών άνθρωπων, για να μπορώ να κατοικήσω, να κατοικήσει ο Χριστός δια της πίστεως στην καρδιά Του. Όχι να Τον επισκέπτεται, να κατοικεί στην καρδιά Του, ώστε να γνωρίσει όλο το πλήρωμα της θεότητος, σωματικός, μήκος, πλάτος, ύψος, βάθος. Και τότε θα γνωρίσει την αγάπη του Χριστού που συσφίγγει μας και ξεπερνάει κάθε γνώση. Ό,τι και να ξέρεις, και επιστήμονας και ό,τι και να είσαι, η αγάπη του Χριστού ξεπερνάει πάσα γνώση. Και το έχω ξαναπεί και θα το ξαναπώ, δεν το καταλάβαινα αυτό. Και με έφερε ο Θεός, προσευχήθηκα και λέω, φώτισέ με, Κύριε, τι σημαίνει ξεπερνάει πάσα γνώση. Και βρέθηκα ταυτόχρονα σε ένα τσόφλι αυγού και σε ένα κουκούλι με ταξοσκόλικα. Και ήμουνα τόσο ευτυχισμένος μέσα εκεί, τόσο χαρούμενος, τόσο αναπαυμένος. Δεν μου λείπε τίποτα, τα είχα όλα. Αγάπη, ειρήνη, χαρά. Καμία έλλειψη. Και ξαφνικά κάνει κράτς, κράτς, κράτς και σπάει το τσόφλι. Και ανοίγει μια τρύπα στο κουκούλι. Και βγάζω το κεφάλι μου απ' έξω και τι βλέπω? Το σύμπαν, αδερφοί. Βλέπω τον ουρανό, βλέπω τον ήλιο, βλέπω τ' άστρα. Βλέπω, λέω, τι απεραντοσύνη είναι αυτή. Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού. Απέραντη, αδερφοί. Απέραντη, αδερφοί, είναι η αγάπη του Χριστού. Δεν έχει αρχή και τέλος. Και τότε θα γίνει το πλήρωμα, αυτό που θέλει ο Θεός
για το Χριστό και για σένα, τότε θα πληρωθείς με όλο το πλήρωμα του Θεού. Θα γεμίσεις με όλο το πλήρωμα του Θεού. Όλη η παρουσία του Θεού, δεν υπάρχει ίχνος θεϊκής παρουσίας που δεν θα είναι μέσα σου. Μπορείτε να το φανταστείτε, αδερφοί. Εν το Χριστό Ιησού κατοικεί άπαντο πάντο πλήρωμα της θεότητος σωματικός. Και αυτό ο Θεός θέλει να το κάνει σε σένα. Εν αυτό θέλουμε να ελθεί και εν αυτόν θέλουμε να κατοικήσει. Αυτή είναι η τελευταία Αποστολική Εκκλησία. Αυτή είναι. Που αποτελείται από υπηρέτες του Ευαγγελίου που είναι γεμισμένοι, γεμάτοι με όλο το πλήρωμα της θεότητος σωματικός. Και πλέον τότε δεν μιλάνε αυτοί. Το Πνεύμα το Άγιο μιλάει, ο Θεός μιλάει. Δεν ζουν αυτοί, ο Θεός ζει. Απόλυτη οδηγία Πνεύματος Αγίου. Απόλυτη παρουσία Θεού. Αλλά δεν είναι και αυτό μόνο. Είναι και κάτι ακόμη πιο πολύ. Υπάρχει πιο πολύ. Σε αυτόν λοιπόν τον δυνάμενο, υπέρ εκ περισσού να κάνει υπερπάντα, σε αυτόν που μπορεί να κάνει πολύ περισσότερα από αυτά που διαβάσαμε. Τι είναι τα πολύ περισσότερα, δεν ξέρω. Από όλα όσα νοούμε ή ζητούμε, αλλά πώς, με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου που ενεργεί μέσα μας. Άρα λοιπόν το μυστικό σε όλα αυτά είναι κατοικητήριον του Θεού δια Πνεύματος Αγίου, η Εκκλησία του Θεού και εσύ. Κατά τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου που κατοικεί μέσα σου, κατά το μέγεθος της δυνάμεως του Πνεύματος του Αγίου που κατοικεί μέσα σου, ο Θεός κάνει πολύ πολύ περισσότερα, πολύ πολύ περισσότερα από αυτά τα οποία εμείς μπορούμε να εννοήσουμε ή να ζητήσουμε. Δηλαδή πιο πολλά από το να πληρωθούμε με το πλήρωμα της θεότητος σωματικός, πιο πολλά. Τι είναι αυτά τα πιο πολλά, έλατε, ποιος θα μας το πει. Αδερφοί αγαπητοί, σήμερα πιστεύω ότι μας έδωσε να καταλάβουμε ο Θεός τι θα πει παιδί του Θεού, τι θα πει δούλος του Θεού, υπηρέτης του Ευαγγελίου, τι θα πει μέλος του σώματος του Χριστού. Εμείς το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι «Κύριε, ελέησέ μας, βόηθα μας σε παρακαλώ». Ξέρετε γιατί? Γιατί όλα αυτά τάζησε η πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Εκπείραστα, λέει ο Απόστολος Παύλος, αυτά. Αλλά όλα αυτά θα τα ζήσουμε κι εμείς πολύ περισσότερα. Η δόξα του εσχάτου του του οίκου θέλει είστε μεγαλυτέρα της του πρώτου. Και καθώς σας βλέπω και με βλέπετε, λέω με σένα, με μένα. Αλλά ξέρετε τι λέει ο Λόγος του Θεού? Με αγράμματους και ιδιώτες, με ψαράδες, με άθλιους και ουτιδανούς. Ναι, με σένα και με σένα και με σένα και με μένα. Αρκεί να πάρουμε αυτή την απόφαση να γίνουμε υπηρέτες του Ευαγγελίου. Πώς? Με πνεύμα ταπεινού, καρδιά συντετριμένου και τρέμοντας το Λόγο του Θεού, με την ελπίδα που είναι βεβαία και ασφαλής ότι ο Ιησούς Χριστός, ο Μέγας Αρχιερεύς, ο Μέγας Μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, προσεύχεται αδιαλείπτος για σένα. Το πιστεύεις? Ξαναλέω, ο Μέγας Αρχιερέας, ο Κύριος των Κυρίων και ο Βασιλεύς των Βασιλέων, προσεύχεται γονατιστός, αδιαλείπτος για σένα.
για να σε κάνει έτσι πως πρέπει να γίνεις. Και ο Θεός θα το κάνει. Και πως προσέχεται, δια Πνεύματος Αγίου. Και θα τα καταφέρει. Εάν δεν τα καταφέρει αυτός, ποιος θα τα καταφέρει, εσύ ή εγώ? Δόξα λοιπόν να έχει το όνομα του Χριστού μας. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Και αδερφοί αγαπητοί, μπήκαμε πια στις τελευταίες μέρες που οι άνθρωποι δεν θα υποφέρουν την υγιένουσα διδασκαλία. Δεν θα την υποφέρουν. Αλλά όλοι αυτοί, όταν θα βρεθούν αντιμέτωποι με τον υπηρέτη του Ευαγγελίου, θα αλλάξουν και θα γίνουν παιδιά Θεού. Άγια παιδιά του Θεού, ευλογημένα παιδιά του Θεού. Βόηθα μας, Κύριε μου, σε παρακαλώ. Αμήν.